Μια ήσυχη, τακτοποιημένη ζωή. Και ξαφνικά τίποτα. 0. Δεν έχεις πια λεφτά, δεν έχεις πια ζωή. Η θεατρική ομάδα Δήμου Ιεράπετρας παρουσιάζει το έργο Ντεμπραγιάζ, του Ρεμί Ντεβός, σε συλλογική σκηνοθεσία. με τη διδασκαλία της Έρσης Βασιλικιώτη. Ντεμπραγιάζ. Ένα έργο για το σήμερα. Ντεμπραγιάζ. Δευτέρα 17 Αυγούστου στις 9:30 το βράδυ στο Δημοτικό Σχολείο Κάτω Χωριού. Είσοδος 5 ευρώ. Κύρβια 2015. Γιορτή πολιτισμού. Παραγωγή Σύλλογος Φίλων Θεάτρου Ιεράπετρας.